Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος. Υπεραγία Θεοτόκη, σκέπη μας. Τι κάνει αυτός! Είναι τρελός, ρε! Αρσένιε! Ασνεπίδη! Πού πας! Άστον, τέλειωσε αυτός! Θα το σκοτώσουμε, ρε! Τι κάνει! Του βάζουμε το πολυβόλο! Παντελή! Μίλα μου, Παντελή! Τι έκανες? Τι είσαι? 1000 σφαίρες σου ρίξανε και δεν σε πετύχανε. Δόξα τω Θεώ. Ατζαμίδες είναι. Μη φοβάσαι, Παντελή. Μη φοβάσαι τίποτα. Άσε τα δόξα τω Θεώ, Εσνεπίδη, και πες μου αν συνειδητοποίησες τι έκανες. Με κοιτάει. Ρε χάζεψες. Πες μου, κατάλαβες τι έκανες? Τι έκανα, κύριε Λοχαγέ? Ό,τι θα κάναν όλοι έκανα. Όχι, Εσνεπίδη. Αυτό που έκανες εσύ δεν θα το έκανε κανείς. Ρε, σουρωτήρια έπρεπε να σου με τόσες σφαίρες που σου ρίξανε. Δόξα τω Θεώ. Άσε τα δόξα τω Θεώ, σου λέω. Όχι, κύριε Λοχαγέ. Αυτό δεν τα αφήνω. Πείτε μου να αφήσω ό,τι άλλο θέλετε. Με το όνομα της Αγίας Τριάδας πήγα και τον πήρα. Πήγαινε. Και πού σας να πείτε? Κάνε μια προσευχή και για μένα. Παναγιά να σας φυλάει, κύριε Λοχαγέ. Κύριε Λοχαγέ, να σας ζητήσω κάτι. Ό,τι θες. Θες να σε στείλω μάδια? Μην αφήνετε τους στρατιώτες να βρίζουν τα θεία. Και κανείς τους δεν θα πάθει τίποτα. Σεβαστοί μου γονείς και αγαπητά μου αδέλφια, εύχομαι η επιστολή μου να σας βρει καλά, καθώς και εμέ αφήνει. Δόξα τω Θεώ. Με τη βοήθεια του Θεού είμαστε πάρα πολύ καλά. Να μην ανησυχείτε για τίποτα. Έχω πολύ καλούς αξιωματικούς. Οι στρατιώτες είναι πολύ καλά παιδιά. Είμαστε σαν οικογένεια. Γράψετε μου τα δικά σας νέα. Είστε όλοι καλά στην υγεία σας? Έχετε νέα από το Ραφαήλ και το Χαράλαμπο? Οι αδερφές μου πώς είναι? Ο Λουκάς βοηθά τον πατέρα στα χωράφια? Μεγάλωσε πια. Λουκά, να βοηθάς παρακαλώ πολύ τους γονείς μας. Μάνα, είναι ένα φτωχό παιδί εδώ που δεν έχουν η δική του μάλινα να του στείλουν. Αν μπορείτε και έχετε την ευχέρεια, στείλετε μου να του δώσω. Γιατί έπιασαν τα κρύα και σε λίγο θα έχουμε και χιόνια. Να προσεύχεστε, σας παρακαλώ, για όλους μας. Να μην πάθει κανένας τίποτα. Αυτά είναι τα νέα μου. Εύχομαι η Παναγία μας να σας σκεπάζει όλους. Ασπάζω με τη δεξιά σας. Διατελώ με τα σεβασμού ο Υιός σας Αρσένιος. Η Παναγιά να σας σκεπάζει, αγόρι μου, και όλα τα παιδιά του κόσμου.
και να σταματήσει γρήγορα το κακό. Δημητρία! Άκυρο! Δημητρία! Προσώ! Χι! Ημί! Ανάπαυση! Ανάπαυση! Το ξέρω ότι είστε κουρασμένοι. Αλλά θα πρέπει να είστε σε εγρήγορση. Ο εχθρός είναι παντού. Επιλογίας! Διατάξτε! Θα μεριμνήσεις για την ασφάλεια του καταβλισμού με την τοποθέτηση σκοπών και μιας περιπόλου. Μάλιστα. Εσνεπίδης! Διατάξτε! Θα μεριμνήσεις για την απρόσκοπη επαφή με τις άλλες δημιουργίες του λόγου και με το τάγμα. Μάλιστα, κύριε Λοχαγιέ! Απόψε θα φάτε ξηρά τροφή. Δεν άκουσα! Τι θέλετε, ρε! Να σας φτιάξω μουσακά! Έλα! Σε πόλεμο είμαστε! Δεν είμαστε κατασκήνωση του κατηχητικού! Άντε! Περιμένουμε τους χωρικούς με τα μουλάρια και τις προμήθειες. Τότε θα φάτε ζεστό φαΐ. Άντε! Δημητρία! Προσώ! Χι! Τους ζυγούς λύσατε! Μάρς! Εσνεπίδη, δεν είπαμε να έχουμε και ενσύρματη επικοινωνία με το τάγμα? Έχουμε, κύριε Λοχαγέ. Εγώ ένωσα τις γραμμές. Τις ένωσες εσύ? Ναι, με τον Τρουσανίδη και τον Αλεξίου. Και γιατί δεν έχω επαφή? Το τηλέφωνο είναι νεκρό. Δεν ξέρω, κύριε Λοχαγέ. Θα κόπηκε η γραμμή. Πώς να κοπεί η γραμμή? Δεν ξέρω. Από τα χιόνια ή από κανένα μουλάρι. Θα ερχόντουσαν χωρικοί με τα μουλάρια τους να φέρουν τρόφιμα. Και τώρα τι θα κάνουμε? Θα το φτιάξουμε, κύριε Λοχαγέ. Πότε? Δεν μπορούμε να είμαστε εδώ χωρίς να έχουμε επαφή με το τάγμα. Τώρα. Δώστε μου 3 στρατιώτες και θα φύγω. Και πώς θα βρεις που κόπηκε το σύρμα μες στη νύχτα, ρε Σνεπίδη? Με τη βοήθεια του Θεού θα το βρω, κύριε Λοχαγέ. Θα βοηθήσει ο Άγιος Πρόδρομος. Στην παραπέρα ράχη έχει ένα ξοκλήσι του. Τι θα κάνω με σένα, ρε Σνεπίδη? Που τη βρίσκεις τόση πίστη? Δεν είναι από μένα, κύριε Λοχαγέ. Από πού είναι? Να πάω. Να πας. Μακάρι να είχα την πίστη σου. Δείξε λίγο φως εδώ. Ρε Σνεπίδη, θα μας τρελάνεις. Πού θα το βρεις, ρε, το κομμένο το σύρμα? Ψάχνουμε με ψήλους στα άχυρα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον. Να σε λύσει και σένα και εμάς. Πού θα το βρεις, μωρέ, τώρα? Σνεπίδη, ακούς? Πάμε πίσω. Άμα θέλετε, πηγαίνετε εσείς. Έλα, ρε Σνεπίδη. Μην κάνεις τώρα τον ήρωα, θα πεθάνουμε όλοι από το κρύο. Γι' αυτό σας λέω, πηγαίνετε εσείς. Δεν γίνεται αυτό, ρε. Θα φάμε καμπάνα άμα γυρίσουμε μόνοι μας. Τι θα πούμε δηλαδή στο λοχαγό? Ότι αφήσαμε τον Σνεπίδη να ψάχνει μόνος του και εμείς ήρθαμε να κοιμηθούμε? Κοίταξε, προσπαθήσαμε. Αν υπήρχε μια περίπτωση να βρεθεί. Θα βρεθεί. Θα βοηθήσει ο Άγιος Πρόδρομος. Ρε, άσε τώρα τον Άγιο Πρόδρομο και τράβα να πάμε πίσω. Δεν αντέχω άλλο, δεν νιώθω ούτε πόδια ούτε χέρια. Αν δεν ενώσουμε τη γραμμή, θα αποκοπούμε από το τάγμα. Και αν μας κάνουν επίθεση. Πω, μπλέξαμε. Πάμε πίσω, ρε, σου λέω, πάμε πίσω. Άκου. Αν ήταν να κάνουμε κάτι που δεν έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Ρε, σένεις επειδή. Πού θα τη βρεις την κομμένη γραμμή? Λογικά δες το. Πού το βασίζεις? Κάπου το βασίζω. Πού ρε, για πες μου και εμένα. Θα το βρω. Δώστε μου λίγο χρόνο και θα το βρω. Τι με κοιτάτε? Έχετε λίγη πίστη, μωρέ. Ρε, εσύ θα με κάνεις να λαξοπιστήσω. Έχεις 10 λεπτά, ούτε δευτερόλεπτο παραπάνω. Αμήν. Τι αμήν? Να γίνει έτσι όπως το λες. Σε 10 λεπτά να το βρω.
μνήμη δικαίου μετεγονίων, σίδε αρκέσει. Μπλέξαμε. Σας το λέω, μπλέξαμε άσχημα. Εσύ, έχετε καθόλου τσιμπουρό? Θα πεθάνουμε από το κρύο, σας το λέω. Ανεδείχθη χαρόνος και προφήτων σεβασμιότερος, ότι και ρήθρης του απαιτήσε αντιξιώθης των γυριτών. Ρίξε λίγο φως εδώ. Εστεπίδη, έχεις 3 λεπτά, αλλιώς σε θάβουμε στα χιόνια και φεύγουμε. Αύριο, μόλις χαράξει το φως, να έρθει. Μπράβο ρε Στεπίδη! Καταλάβατε τώρα! Μπράβο ρε! Δεν είναι πάντα η λογική σωστή. Μπράβο ρε Στεπίδη! Σιγά σιγά θα το χάσω. Δεν θα κάνεις τίποτα εσύ. Λοιπόν, θα γίνεις παπάς και εγώ θα γίνω ψάλτη σου. Λέγε τι θέλεις να σου ψάλω. Το απολυτίκιο του Αγίου Προδρόμου. Καλά τώρα, μήπως θα σου πει κανένα ρεμπέτικο καλύτερα. Έλα ρε εσύ, μη με ρίχνεις με τη μία στα βαθιά, κάτι πιο εύκολο. Το σώσον, κύριε, το λαόν σου, Ναι. Είσαι εντάξει. Ναι. Άντρες, το ξέρουμε, δεν το ξέρουμε. Προσχήμ, άπαντες, ψάλουμε. Το σώσον, κύριε, το λαόν σου. 1, 2, 3, άρξαστή. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για τη βοήθειά σας. Ξέρω ότι κουραστήκατε και ταλαιπωρηθήκατε πολύ να φτάσετε ως εδώ. Ξέρω ότι θα προτιμούσατε να ήσασταν στην ασφάλεια και στη ζεστασιά του σπιτιού σας. Το ίδιο θα προτιμούσαμε όλοι. Όμως το καθήκον επιτάσσει να είμαστε εδώ. Χρειάζεται υπομονή και επιμονή για να φέρουμε εις πέρα στην αποστολή μας. Αλλά χρειαζόμαστε και προμήθειες. Και η βοήθειά σας αυτό ήταν η μέγιστη δυνατή κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες. Σας ευχαριστούμε θερμά. Αλλά επειδή θα πέσει νύχτα, θα ήταν σωστό και φρόνιμο να μείνετε εδώ το βράδυ. Μην ανησυχείτε. Εμείς θα φροντίσουμε για την ασφάλειά σας και γενικότερα για τη διαμονή σας. Επιλογίας. Φρόντισε να κάνεις το καλύτερο δυνατό για τους ανθρώπους. Μάλιστα, κύριε Λοχαγέ. Είσαι καλά. Μη φοβάσαι. Σοκολάτα είναι πάρτι. Μη τρέπεσαι και μη φοβάσαι. Είσαι πολύ όμορφη. Πάρα πολύ όμορφη. Άσε με. Άσε με να ξαπλώσω λίγο δίπλα σου. Δεν θα σου κάνω κακό. Να σε νιώσω μόνο δίπλα μου. Θα φωνάξω, φύγε. Και πού να πάω. Είμαι εδώ για να σας προσέχω. Πού θα πας. Ξέρεις τι κρύο κάνει έξω. Θα σε φανεί ηλική. Μείνω εδώ να σε ζεστάνω. Διαμάντο! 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 Παλικάρι μου,
Η ανιψιά μου δεν είναι μέσα στη σκηνή. Μήπως την είδες? Ανιψιά σου είναι. Δεν πάει καλά. Γιατί τι έπαθε? Έφυγε. Έφυγε. Και πού πήγε? Ξέρω κι εγώ. Βγήκε ξαφνικά έξω και κοιτούσε. Της λέω μπες καλέ μέσα, θα κρυώσεις. Μου λέει πρέπει να πάω στο χωριό μου. Ήταν αγριεμένο το μάτι της. Της λέω τέτοια ώρα, παιδί μου, είσαι καλά? Πεθαίνει η μάνα μου λέει. Πρέπει να πάω. Το είδα στον ύπνο μου. Και άρχισε να τρέχει. Δεν ήξερα κι εγώ τι να κάνω. Να πάω πίσω της. Να μείνω εδώ να σας προσέχω. Μα τι λες τώρα? Η μάνα της πέθανε όταν ήταν μωρό. Τώρα η μάνα της μου είπε, ο πατέρας της, η νονά της, θα σε γελάσω. Μιλούσε πνιχτά, έκλαιγε. Τα μασούσε, κατάλαβες. Μπροστά που πήγε? Κατά εκεί. Διαμάντο. Διαμάντο. Πού είσαι? Διαμάντο. Εδώ είμαι, Άγιε Πρόδρομε. Στο εκκλησάκι σου. Τώρα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με. Διαμάντο! Πού είσαι? Διαμάντο! Πού είσαι? Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με. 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 Διαμάντο! Εδώ. Μην κλαις, κόρη μου, μην κλαις. Γιατί έφυγες? Ο στρατιώτης. Σου έκανε κακό? Έτρεξα, έφυγα. Γιατί δεν φώναξες? Φοβήθηκα. Φοβήθηκε, λέει. Άκου τι λέει. Τα μάτια θα του βγάζα. Έλα, σήκω. Σήκω. Δεν θα γυρίσουμε πίσω. Θα δεις τι θα πάθει. Κρυώνω. Δεν νιώθω τα πόδια μου, τα χέρια μου. Δεν έπρεπε να έρθεις. Θα πεθάνουμε κι οι δύο, θεία. Μη φοβάσαι, κόρη μου. Μη φοβάσαι. Δεν θα μας αφήσει ο Θεός. Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιησού Χριστέ. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με. Κύριε Ιησού Χριστέ. Δεν θέλω να πεθάνω. Δεν θα πεθάνεις, κόρη μου. Δεν θα πεθάνεις. Θα μου κλείσεις εμένα μια μέρα τα μάτια. Όταν θα πεθάνω στο κρεβάτι μου ήσυχα. Και εσύ θα παντρευτείς. Και θα κάνεις παιδιά. Έχεις να μεγαλώσεις παιδιά. Τα βλέπω να σε τραβάνε από τα φουστάνια. Κι εγώ στο γάμο σου θα τραγουδήσω. Ας πενέσω με την υφή πόρτο κόσμου. Ποιος είσαι? Μην κάνεις να κουμπίσεις το κορίτσι. Τι λέτε, κυρία μου? Τι κάνετε εδώ έξω? Ένας φαντάρος πέρασε το κορίτσι μου για καμιά του δρόμου. Πώς? Σου έκανε κακό? Κρυώνω.
Κρυώνω. Δεν αντέχω, θα πέσω. Κρατήσου λίγο ακόμα. Απέναντι στο βουνό είναι ένα κλεισάκι του τιμίου προδρόμου. Έχω τα κλειδιά. Θα σας ανοίξω να μπείτε, θα συσταθείς. Κρατήσου λίγο ακόμα. Έλα. Είδες τι έγινε? Ποιος έστειλε? Ο Θεός έστειλε, παλικάρι μου. Ξέρετε το απολυτίκιο του τιμίου προδρόμου? Πώς? Ο Άγιος του χωριού μας είναι. Μνήμη δικαίου μετεγκομίων, σι δε αρκέσει η μαρτυρία του Κυρίου πρόδρομε, ανεδείχθης γαρόντος και προφήτων σεβασμιότερος, ότι και ερήθρης βαπτίσε κατηξιώθης των κηρυτόμενων. Παναγία μου μεγαλόχαρη, σκέπασε τα παιδιά όλου του κόσμου και τα δικά μου. Μάνα, έβλεπα στο όνειρο τον Αρσένη. Ο Χατζηφεντής έλεγε να μην πιστεύουμε στα όνειρα, αγόρι μου. Ωραίο ήτανε. Μακάρι. Μακάρι να είναι καλά εκεί που είναι και δεν θέλω τίποτα άλλο. Δόξα τω Θεώ, πέρασαν και τα μεγάλα κρύα. Πολλοί ταλαιπωρήθηκαν τα παιδιά μας φέτος με τα χιόνια. Ήρθαν και τα χελιδόνια μας. Τα είδες? Άρχισαν να ψάχνουν τη φωλιά τους. Ναι. Αχ, να μαζευτούν και εμένα όλα τα πουλάκια μου μαζί. Να χαρεί και εμένα η καρδιά μου. Παναγία μου! Παναγία μου μεγαλόχαρη! Γεια μου! Γεια μου, γεια μου! Σου δώσαν άδεια, Πόσες μέρες σου δώσανε, Απολύθηκα, μάνα. Απολύθηκες. Παναγία μου, σε ευχαριστώ, ευχαριστώ, Παναγία μου. Τι χαρά μου έδωσες, αγόρι μου, σήμερα, τι χαρά. Παναγία μου, ευχαριστώ, ευχαριστώ, Παναγία μου. Το είδα στο όνειρό μου ότι απολύθηκε. Παίρνει σειρά, μικρέ. Κοίτα πώς μεγάλωσε αυτός. Παλικάρι έγινες, ρε Λουκά. Αγόρι μου, είναι αλήθεια, γύρισες. Είναι αλήθεια, μάνα. Όμως δεν θα καθίσω για πολύ. Τι πάει να πει αυτό? Τι πάει να πει δεν θα μείνεις για πολύ? Πού θα πας δηλαδή και δεν θα μείνεις?
Στο Άγιο Όρος, μάνα. Στο είπα, δεν στο είπα. Περίμενε, αγόρι μου. Περίμενε, όχι ακόμα. Ο πατέρας σου σε περιμένει για να το βοηθάς στις δουλειές. Μητέρα. Όχι, σε παρακαλώ, μείνε λίγο. Έτσι 2-3 μήνες να σε δούμε, να σε χορτάσουμε. Έχεις καιρό ακόμα. Πού ξέρεις εσύ ότι έχω καιρό? Έχει δίκιο η μάνα. Κάθισε λίγο. Έχει εσένα τώρα η μάνα. Δεν μπορώ να μην πάω. Είπα κι εγώ να πάρω μια χαρά σήμερα. Διπλή χαρά να πάρεις, μάνα. Και που ήρθα και που πάω εκεί που πάω. Αυτό ζητάει η ψυχή μου. Τόσο που είναι ευχή σου. Σε ευχαριστώ που με αξίωσες να έρθω στον περιβόλι σου. Έχω τόση χαρά, Παναγία μου. Έχω τόσο μεγάλη χαρά. Έχω τόσο μεγάλη χαρά. Ευλόγησον, πάτερ. Ο Κύριος. Δεν σας βλέπω καλά, γέροντα. Είναι ο ήλιος πίσω σας. Μέσα μας πρέπει να είναι ο ήλιος. Στην καρδιά σου είναι ο ήλιος. Την φωτίζει. Φωτίζει τα σκοτάδια της. Εκεί να αγωνιστείς, παιδί μου. Να τον βάλεις εκεί. Να λάμψει χάριστο. Γέροντα. Γέροντα.
Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον. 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 Ώστε έτσι, Ναι, γέροντα. Και δεν φοβήθηκες. Φοβήθηκα. Αλλά άρχισα να λέω την ευχή και χάθηκε. Και ποιος σου έμαθε να λες την ευχή? Η μάνα μου. Θέλω να πω, πάντα την έλεγε. Από μικρός τη θυμάμαι να κάνει τις δουλειές της και να τη λέει. Μπράβο. Ευλογημένη γυναίκα. Την αγαπάς, Την αγαπάς. Ναι. Πάλεψε πολύ να μας μεγαλώσει. Ναι. Και τώρα είσαι έτοιμος να την αποχωριστείς για πάντα? Ναι. Εγώ θα σου έλεγα να πας και αλλού. Έχει και έξω στον κόσμο μοναστήρια και θα μπορούσε κάπου να σε βλέπει και η μάνα σου. Όχι, εδώ θέλω να μείνω. Να είναι ευλογημένο, παιδί μου. Αλλά να ξέρεις, δεν είναι εύκολο. Και επειδή δεν την αγαπάς μόνο τη μάνα σου, τη λατρεύεις, θα έλεγα. Ο πειρασμός θα σε πολεμήσει πολύ πάνω σε αυτό. Χθες βράδυ μπορεί να άκουγες γρελίσματα ζώων. Κάποια άλλη φορά θα σε πολεμήσει με λογισμούς για τη μάνα σου. Αν είναι καλά, αν στεναχωριέται, αν αρρώστησε, σχώραμε. Τα πέρασα κι εγώ αυτά. Γι' αυτό σου τα λέω. Ευχαριστώ, γέροντα. Ευχαριστώ που μου τα λέτε. Και από πού είσαι? Από τα Φάρασα. Α, Καπαδόκης. Ναι, αλλά μεγάλωσα στην Κόνιτσα της Υπήρου. Ναι, έβγαλε πολλούς Αγίους. Και η Καπαδοκία και η Ήπειρος. Φρόντισε να τους μοιάσεις. Έστω και λίγο. Με την ευχή σας, γέροντα, να μπορέσω να αγωνιστώ. Την έχεις, παιδί μου. Γέροντα, μπορώ να μείνω εδώ κοντά σας? Μπορείς. Αλλά εγώ σε συμβουλεύω να πας και αλλού. Κι όπου αναπαύεται η καρδιά σου να μείνεις. Ακούγε μου. 3 πράγματα χρειάζεται να έχει ο μοναχός. Ακτιμοσύνη, παρθενία και υπακοή. Τα 2 πρώτα τα καταλαβαίνεις, δεν χρειάζεται να στα εξηγήσω. Η υπακοή τώρα δεν είναι μια υπακοή σαν κι αυτή που έκανες στο στρατό ή σαν κι αυτή που κάνει κάποιος που εργάζεται σε ένα αφεντικό. Αυτή η υπακοή γίνεται τις περισσότερες φορές από ανάγκη. Αν δεν υπακούσω, λέει, θα με διώξει το αφεντικό. Θα με τιμωρήσει ο αξιωματικός μου. Έτσι δεν είναι? Ναι, γέροντα. Ωραία. Η υπακοή του μοναχού είναι διαφορετική. Γίνεται από αγάπη, από αυταπάρνηση, από έρωτα για το Χριστό και κάνει την υπακοή στο γέροντά του. Αλλά έχει την πεποίθηση ότι την κάνει στον ίδιο το Χριστό. Κατάλαβες? Κατάλαβα, γέροντα. Δεν κατάλαβες. Θα καταλάβεις σιγά σιγά. Εμπιστεύεται γέμο ο μοναχός την ψυχή του στο γέροντα. Αυτό δεν είναι μικρό πράγμα. Την εμπιστεύεται και προσπαθεί να βάλει ένα μεγάλο χ στο εγώ του. Αυτό δεν είναι εύκολο. Μπορεί ο άνθρωπος να κόψει πολλά πάθη αγωνιζόμενος. Τον εγωισμό του πάρα πολύ δύσκολα μπορεί να τον νικήσει.
πατέρες μας έλεγαν πρέπει να δώσεις αίμα για να πάρεις πνεύμα. Πρέπει να αγωνιστείς σκληρά με αυτοθυσία. Αν ήρθες εδώ από ενθουσιασμό ή από άλλη αιτία, κάνε τη βόλτα σου και γύρνα σπίτι σου. Μπορείς να αγωνιστείς και εκεί, χωρίς να κουβαλάς το βάρος του μοναχικού σχήματος και της υπόσχεσης που θα δώσεις στο Θεό. Αν μείνεις εδώ, να ξέρεις ότι θα έχεις να παλέψεις πρώτα με τον εαυτό σου και μετά με τους δαίμονες και τους ανθρώπους. Για να γίνεις υποτακτικός σε ένα γέροντα, πρέπει να είσαι βέβαιος ότι σε αναπαύει. Ότι ελεύθερα δηλαδή εμπιστεύεσαι τη σωτηρία της ψυχής σου σε Αυτόν και ότι είσαι χαρούμενος γι' αυτό. Είναι ο άνθρωπος που σε αναγεννά εν Χριστώ. Ο Θεός μαζί σου. Βοήθαμε, Παναγία μου. Βοήθαμε να στερεωθώ στο περιβόλι σου. Κύριε Ιησού Χριστέ, λύσου. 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 Τι γράφεις? Γράμμα. Σε ποιον? Εσύ σε ποιον λες? Τι του γράφεις? Να έρθει σπίτι. Να έρθει σπίτι. Γιατί δεν θες? Όχι. Πώς δεν θέλω. Αλλά πώς του το λες? Τι πώς του το λέω? Του λέω να έρθει στο σπίτι να με βοηθήσει με τις δουλειές. Δεν προλαβαίνω. Άστον. Θα έρθει. Είπε. Θα πάει να δει και θα γυρίσει. Είδε, δεν είδε. Δεν μπορώ να τα κάνω όλα μόνος με ευλογία. Πούλησα ένα χωράφι για να τα βγάλουμε πέρα. Δεν μπορώ να πουλήσω κι άλλα. Πρίκα της Χριστίνας δεν κάναμε ακόμα. Θα την αδικήσουμε αυτή? Να έρθει να βοηθήσει. Τον χρειάζεται το σπίτι του. Μετά ας κάνει ό,τι θέλει. Καλά, δεν είπα κάτι. Δεν είπες, αλλά κλαις. Γιατί κλαις τώρα? Δεν κλαίω. Κάτι μπήκε στο μάτι μου. Και εμένα κάτι μπήκε στο κεφάλι μου. Και άμα μου μπει εμένα στο κεφάλι μου δεν βγαίνει. Αν δεν έρθει, θα πάω να τον φέρω, στο λέω. Έχει οικογένεια. Έχει αδερφή της Παντριάς. Αν δεν έρθει θα πάω. Τελείωσε. Ο Ραφαήλ παντρεύτηκε. Θα φτιάξει τη δική του οικογένεια. Εγώ γέρασα πια, δεν μπορώ να κουμαντάρω τόσα χωράφια μόνος μου. Είναι και η Χριστίνα που παίρνει σειρά να παντρευτεί, αλλά πώς? Χωρίς πρίκα.
Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον. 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 Τι είναι, παλικάρι? Ευλόγησα. Ο Κύριος. Να έρθω μέσα. Τι να έρθεις μέσα να κάνεις? Να σε βοηθήσω. Άλλοι θέλουν βοήθεια από σένα τώρα. Ο κόσμος τρέχει να προλάβει τις δουλειές του. Τι θα προλάβεις, άνθρωπε? Μηδέν εστί ο άνθρωπος. Μηδέν η δύναμή του. Μηδέν η φαντασία του. Μηδέν η ύπαρξή του. Μηδέν ο πλούτος. Δόξα και ισχύς. Μηδέν η ωραιότης. Τα πάντα όναρ και σκιά. Τα πάντα ματαιότης. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά μας με τους κοσμικούς? Εμείς πιστεύουμε ότι ο τάφος είναι ο προθάλαμος της αιώνιας ζωής. Ενώ οι πιο πολλοί κοσμικοί πιστεύουν ότι ο τάφος είναι το τέλος. Μα βρε άνθρωπε, δεν είσαι μόνο σάρκα, είσαι και πνεύμα. Το σώμα σου μπαίνει στον τάφο, αλλά το πνεύμα, πού πάει η αθάνατη ψυχή σου? Στο δημιουργό της πάει ξεροκέφαλε. Και όταν έρθει η ευλογημένη ώρα, αυτό το σώμα που το βλέπεις στον τάφο και σκέφτεσαι ότι θα λιώσει και θα το φάνε τα σκουλίκια, θα αναστηθεί και δεν θα γνωρίσει πια φθορά και θάνατο. Φρόντισε λοιπόν για την αθάνατη ψυχή σου, ώστε τη φοβερή εκείνη μέρα να ακούσεις τη γλυκιά φωνή του Κυρίου να σου λέει «Ευδούλε, αγαθέ και πιστέ, είσελθε εις τη χαρά του Κυρίου σου». Κατάλαβες? Κατάλαβα. Την τύφλα σου κατάλαβες. Αν καταλάβαινες, δεν θα στεναχωριώσουν για την πρίκα της αδερφής σου και θα κοίταζες να κάτσεις εδώ, να φτιάξεις τη δική σου πρίκα. Συγχώρα με, αδερφέ μου. Τα λέω σε σένα για να τα ακούσω εγώ. Ο νυμφίος, αδελφέ μου, μη μας βρει απροετοίμαστος. Ο νυμφίος. Και τι σημαίνει αυτό? Πώς ήξερε για την πρίκα της αδελφής μου? Καμιά φορά ο Θεός αποκαλύπτει κάτι σε κάποιον πατέρα για να μας βοηθήσει. Μου είπε να κάτσω εδώ. Να κάνω τη δική μου πρίκα. Ναι. Άκου, παιδί μου. Το Πνεύμα το Άγιο χορηγεί πολλά και διαφορετικά χαρίσματα στους ανθρώπους του Θεού. Ένα από τα μεγαλύτερα είναι και το χάρισμα της διάκρισης. Η αλήθεια είναι ότι όποιος αποφασίσει να γίνει μοναχός πρέπει να νεκρωθεί για τον κόσμο. Δεν σκέφτεται πια τα του κόσμου. Όλη του η προσοχή, όλη η δύναμη της ψυχής του δίνεται για τον αγώνα των παθών του και σκαλί ανεβαίνει την πνευματική κλίμακα. Δεν τα καταφέρνουν όλοι, αλλά έτσι πρέπει να είναι. Και αν δεν βοηθούσε η χάρις του Θεού, κανένας δεν θα τα κατάφερνε. Έχεις μεγάλο πόθο να γίνεις μοναχός και θα γίνεις, αλλά δεν είσαι έτοιμος ακόμα να ξεκινήσεις αυτή την πορεία. Είσαι πολύ δεμένος με την οικογένειά σου. Αν δεν πας πίσω να βοηθήσεις τον πατέρα σου και την αδερφή σου, θα σε ξετινάξει ο πειρασμός. Είναι καλύτερα να πας πίσω, να τελειώσεις τις υποχρεώσεις σου όπως τις νιώθεις και μετά να έρθεις. Αλλιώς θα σου βάζει ο πειρασμός συνέχεια λογισμούς, θα σου δημιουργεί τύψεις και δεν θα τελειώνει ποτέ. Δεν θα σε αφήνει να συγκεντρωθείς στα μοναχικά σου καθήκοντα. Πήγαινε πίσω, βοήθα τους δικούς σου, αλλά με αγάπη να το κάνεις. Αυτή η θυσία που θα κάνεις να έχει αγάπη μέσα. Αλλιώς
δεν θα μετρήσεις τα μάτια του Θεού. Πήγαινε και όταν γυρίσεις με το καλό θα πετάξεις σαν αητός. Αλλά με προσοχή και σύνεση, παιδί μου, και πάνω απ' όλα ταπεινά, πολύ ταπεινά. Συμπάθαμε. Μάνα. Αρσένη. Αρσένη, εσύ είσαι παιδάκι μου. Αγόρι μου! Αγόρι μου, αγόρι μου, γύρισες. Σιγά, μάνα, σιγά. Σε εκκλησία είμαστε. Και τι, θα θυμάσαι για Βαρβάρα που αγκαλιάζω το παιδί μου. Πότε ήρθες, αγόρι μου, πώς ήρθες. Πώς έγινες έτσι. Αδυνάτησες πολύ, παιδάκι μου. Δεν έτρωγες τίποτα. Είπαμε νηστεία, αλλά θέλει προσοχή, παιδάκι μου. Δεν γίνεται να μην τρως τίποτα. Όχι, όχι, πολύ αδυνάτησες. Τι δεν είσαι καλά, μήπως είσαι άρρωστος. Μίλα μου, αγόρι μου, μίλα μου. Τι να σου πω, μάνα, όρμησες σαν φρουσκωμένο ποτάμι. Συγχώρα με, παιδάκι μου. Μάνα είμαι. Αγαπώ. Συγχώρα με. Ευχαριστώ, Παναγία μου. Ευχαριστώ, Παναγία μου. Ευχαριστώ.